Γεια σας. Καλημέρα, καλησπέρα, καλό βράδυ, καληνύχτα. Ό,τι ώρα και αν το βλέπεις, ελπίζω να είσαι καλά. Σε αυτό το βιντεάκι είπα να κάνω μια παρουσίαση με διάφορα είδη ψαρέματο. Συγκεκριμένα με τεχνητά δολώματα. Μπήκε ο Σεπτέμβριος. Και είπαμε αντίο καλοκαίρι. Αλλά το ψάρεμα δεν έχει εποχή. Πριν το καλοκαίρι ξεκίνησα να ψαρεύω. Είπα να ξεκινήσω το ψάρεμα και να ασχοληθώ με μια τεχνική που λέγεται LRF. Πολλοί από εσάς ίσως να το γνωρίζετε, πολλοί από εσάς να μην έχετε ιδέα. Όπως και εγώ. Ήθελα να ψαρέψω, να κάνω ένα χόμπι κι εγώ, μ' άρεσε το ψάρεμα. Οπότε είπα να ξεκινήσω το LRF που δεν χρειάζεται καν δόλωμα. Αλλά δεν ήξερα βασικά πράγματα. Όπως το ότι το LRF θέλει χέρια γιατί μαζεύεις, ρίχνεις. Ήταν κουραστικό. Εσείς που το κάνετε ξέρετε τι λέω. Λοιπόν, σε αυτό το βιντεάκι θα σας κάνω μια παρουσίαση. Και θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας. Θα σας δείξω όλα τα τεχνητά δολώματα που έχω πάρει, γενικά τον εξοπλισμό που έχω πάρει, εκτός από καλάμι. Και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Να τα χαρίσω σε κάποιον, σε κάποιους ή να τα πουλήσω. Πάμε λοιπόν να δούμε. Ναι, είναι πάρα πολλά. Ελπίζω να βγει μικρό το βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από αυτά τα λίγα, τα οποία δεν είχαμε κάποια θήκη. Οπότε αυτά ήταν χύμα. Δεν βρήκα και κάποιο τάπερ για να τα βάλω. Έχω ένα εδώ πέρα, το οποίο δεν ξέρω αν θα χωρέσουν αυτά. Οπότε, πάμε να τα δείτε λίγο. Αυτά έχουν και κάποιες μπιλίτσες μέσα. Έχουν και ένα περίεργο θόρυβο. Ωραία. Είναι όπως τα βλέπετε, είναι μικρούλια. Δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά. Κάτι μηνοή έχω ακουστά. Και αυτό είναι ένα μεγάλο. Αυτό είναι αυτό το οποίο έχετε δει, λασίτσα. Είναι όλα χρησιμοποιητά. Σας είπα ότι πήγα και ψάρεμα με αυτά. Χρησιμοποίησα μόνο ένα από όλα αυτά, το οποίο ήταν σε αυτό το κουτί, που θα σας δείξω σε λίγο. Το οποίο για κάποιο λόγο εμένα μου μάγκωσε στη θάλασσα, οπότε το έχασα σε κάποιο βράχο, ίσως. Αυτά είναι τα πιο μικρά που υπάρχουν στη συλλογή μου. Έχω τεράστια συλλογή, να ξέρετε. Οπότε θέλω τη γνώμη σας, αν αυτά είναι πολύ καλά, ώστε ή να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω σε κάποιον από εσάς. Λοιπόν, το επόμενο είναι ένα μικρό κουτάκι, το οποίο έχει δύο ασημένια ψαράκια. Η ερώτηση που θα γίνει σίγουρα είναι γιατί τα πήρες. Δεν έχω ιδέα. Έβλεπα άλλους ψαράδες που έχουν μεγάλη συλλογή. Τα βρήκα φθηνά, σχετικά φθηνά, και τα αγόρασα. Τελικά το LRF δεν είναι για μένα. Οκ. Ας τα αφήνω εδώ, όσο μιλάω να τα βλέπετε. Σιγά σιγά θα παρουσιάζω όλα. Οπότε θέλω και εσάς τη γνώμη σας να μου πείτε αν είναι να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω σε κάποιον. Να το κάνουμε giveaway. Αυτά είναι από εδώ μέσα. Ωραία ψαράκια. Αυτά είναι χρησιμοποιητά. Έχω χρησιμοποιήσει μόνο ένα, το οποίο σας είπα πριν. Το οποίο ήταν γιατί σαν αυτό. Το οποίο το χάσα μετά από 10 λεπτά ψάρεμα, γιατί κουράστηκε το χέρι μου να μαζεύει και να ρίχνει. Ωραία. Ελπίζω να τα βλέπετε καλά. Εγώ από ό,τι βλέπω από την κάμερα του υπολογιστή μου, όπως φαίνονται από κοντά, έτσι είναι και στην κάμερα. Είναι μικρό, δηλαδή είναι ένα δάχτυλο περίπου. Okay. Αυτά λοιπόν έχουν και θήκη. Ορίστε. Σχεδόν όλα τα ψαράκια μου είναι σε θήκη, εκτός από τα προηγούμενα που είδατε, που ήταν στη σακούλα. Ωραία. Και αυτά τα δύο είναι σε θήκη. Όπως τα παίρνω, έτσι τα βάζω. Είναι αχρησιμοποιητά. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, αν είναι ωραία αυτά που δείχνω. Πάμε λοιπόν και στην άλλο, σε ένα ακόμα, το οποίο πρέπει να είναι παρόμοια σχέδια. Ορίστε. Okay. Είναι παρόμοια. Αυτά έχουν μέσα και ένα βαρύδιο. Βαρύδιο πρέπει να είναι, για να κάνουν ήχο μέσα στη θάλασσα. Βλέπετε, έχει ένα βαριδιάκι μέσα λογικά. Θα τα βγάλω κιόλας να τα δείτε. Είναι σχεδόν όλα ίδια. Όποιος ενδιαφέρεται, ας γράψει ένα σχόλιο από κάτω και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω. Αν δεχτούμε πολλά σχόλια σε αυτό το βίντεο, θα γίνει giveaway, θα γίνει κλήρωση και θα τα στείλω εγώ στον νικητή, όπου και αν βρίσκεται, αρκεί να έχει box για να τα παραλάβει. Ή μπορεί να το κάνουμε και σαν παιχνίδι. Θα δείξει. Ανάλογα και το κέφι. Μπορεί να τα αφήσω σε κάποιο μαγαζί και αν είσαι subscriber να το πάρεις δώρο. Αυτά είναι τα ψαράκια που ήταν σε αυτό το κουτί. Τα μισά ήταν χωρίς θήκη, οπότε τα έμπλεξα, τα βάλα όλα να χωράνε. Οκ. Θα μου πεις γιατί τα πήρες. Γιατί ήθελα να πάω για ψάρεμα. Ήθελα να κάνω LRF. Πήγα, πήρα ένα καλάμι. Τελικά το καλάμι μου σπάσε. Εγώ είμαι από Θεσσαλονίκη, στο λιμάνι δεν μπορώ να ψάρεψω με LRF. Μόνο με δόλωμα.
Είχε πάντα μικρά ψαράκια. Θα βάλω στο κουτί για να δείτε ότι είναι και σε κουτί αυτό. Ένα ωραίο ψαράκι. Τα πήρα χωρίς να γνωρίζω, αλλά από ό,τι έχω καταλάβει είναι ακριβά αυτά. Λοιπόν, άλλο ένα διαφορετικό. Αυτά από ό,τι έχω ακούσει λέγονται πλανάκια. Ωραία πλανάκια, έτσι. Φαίνονται και καλά. Έχω και πιο μεγάλα πλανάκια, να σας τα δείξω. Οκ. Τώρα από γραμμάρια και τέτοια περίπου στα 7 γραμμάρια είναι όλα. Σχεδόν. Όταν είχα πάει να ψαρέψω ήταν ακόμα ένα τέτοιο νίκελ από εδώ με το οποίο ψάρεψα. Αλλά ξεχάστηκα και είναι και λίγο βαρύ αυτό. Άρχισα να μπαίνει μέσα, ξεχάστηκα, δεν το μάζευα. Έφυγε κάτω, μάγκωσε. Έκοψα το παράμαλο. Πήγα μετά, πήρα ένα καλάμι. Πήρα τα ίδια. Πήρα και δόλωμα για να ψαρέψω σαν φυσιολογικός άνθρωπος. Εσείς που ψαρεύετε με LRF, έχω καταλάβει ότι δεν είστε normal. Ούτε εγώ είμαι, ούτε πήρα LRF. Αυτό ψάχνει σε θηλυκά ψαράκια. Πλάκα. Αυτά είναι από τα αγαπημένα μου σχέδια για κάποιο λόγο. Είναι όλα νίκελ, είναι μεγάλο. Θα βάλω ένα για να το δείτε. Είναι ρε παιδί μου, βλέπετε. Είναι αρκετά. Αυτό. Μόνο ένα χρησιμοποίησα από όλη τη συλλογή που έχετε δει. Ένα χρησιμοποίησα. Ψάρεψα 10 λεπτά. Πέθανα, κουράστηκα και λέω δεν γίνεται, δεν παίζει. Ήρθαμε να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε και φύγαμε με πόνους στους ώμους. Μάζευε. Αυτή είναι άλλη μια τέλεια συλλογή που πήρα. Είναι τέλεια. Πείτε μου τι γνώμη σας αρέσουν. Από ό,τι βλέπω στην κάμερα δεν φαίνεται τόσο καθαρά. Αλλά είναι πραγματικά απίστευτα πράγματα. Μπράβο μου που τα διάλεξα. Αυτά έχουν και μεγαλύτερο. Εδώ πέρα. Αγιστάκι. Έχω πάθει, δεν μπορώ να μιλήσω. Είναι όλα τέλεια χρώματα. Αχρησιμοποιητά φυσικά. Πείτε μου στα σχόλια αν σας αρέσουν. Γράψτε μου ποια σας άρεσαν πιο πολύ. Με δευτερόλεπτα. Δηλαδή βρείτε το δευτερόλεπτο στο βίντεο και γράψτε μου. Είναι αυτά. Πάμε και σε λίγο πιο βαριά. Έχω πολλά, σας το είπα. Άλλη μια υπέροχη σύλλογη. Πλανάκια, αυτά είναι 20 γραμμάρια. Ωραία. Τα βλέπετε, μην τα βγάζω. Αυτό. Επίσης πήρα διάφορα ψαράκια που δεν είχαν θήκη και τα βάλα όλα σε αυτό το τάπερ. Είναι σαν τα άλλα. Για κάποιο λόγο πήρα πολλά ίδια. Λέω άμα θα φύγει, να έχω κι άλλο ίδιο. Τα βλέπετε. Θα το πάτε από το τάπερ. Τώρα. Και τέλος, έχουμε αυτή τη θήκη, η οποία είναι τέλεια θήκη, να ξέρετε. Είναι διπλή. Έχω βάλει και μερικά εδώ πέρα που είχα αγοράσει. Έχω και καλά μαγειρά. Έχω πολύ ωραία πράγματα. Η μια θήκη είναι από εδώ, που κλείνει. Και γυρνάς και έχει από εδώ θήκη. Για να βάλεις τα υπόλοιπα. Πολύ ωραίο και αυτό. Ωραία πράγματα και έχω πάρει, πιστεύω. Και έχω και κάτι άλλα έξτρα που είναι πάνω στο πουλί. Δεν τα έβγαλα. Φυσικά δεν τα χρησιμοποίησα, όπως βλέπετε. Γιατί δεν πήγα εκεί πολλές φορές. Πήγα μια φορά και ψάρεμα. Ψάρεψα 10 λεπτά. Είναι αυτά τα πλανάκια εδώ. Πλανάκια είναι και αυτά. Okay. Είναι διάφορα. Με διάφορα σχέδια. Οπότε και αυτά. Είναι χρησιμοποιητά. Πείτε μου να τα πουλήσω ή να τα αγοράσω. Τι λέω. Πείτε μου να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω. Άμα δεχτώ πολλά σχόλια σε αυτό το βίντεο. Άμα δεχτώ πολλά σχόλια λοιπόν σε αυτό το βίντεο, θα το κάνουμε μια κλήρωση και θα το κερδίσουν κάποιοι. Μπορεί να το κερδίσει κιόλα ένας. Επίσης, με αυτή τη συλλογή που σας έδειξα, θα κάνω δώρο μια μπετονιά 200 μέτρα, το οποίο σηκώνει 20 κιλά. Φαίνεται και λίγο η εταιρεία, αλλά οκ, δεν μας πειράζει. Μέσα σε αυτό το giveaway, τέλος πάντων, αν θα γίνει giveaway, είναι δώρο η ταινία. Ποια ταινία? Η μπετονιά. Καλά πήγε αυτό το βίντεο. Επίσης, μαζί με αυτό, δώρο ένα κουτάκι. Για να βάλετε και τα δικά σας, αν θέλετε. Όπως επίσης και αυτό. Ένα τέλειο κουτάκι με διάφορα εξαρτήματα. Γεμάτο. Okay. Ελπίζω να είναι ακτίμιο. Τέτοιο giveaway. Η πούληση. Δεν νομίζω να την έχει κάνει κανένας άλλος YouTuber ψαράς. Επίσης, σε όλα αυτά υπάρχει ένα ψαλίδι μεταλλικό. Μεταλλικό, πολύ δυνατό, να ξέρετε. Μεταλλικό. Το οποίο έχει και γάτζο, για να το κρατώνετε. Επίσης, υπάρχει και αυτό. Είναι μια βαλίτσα για να βάζετε μέσα τα ψάρια σας. Είναι ένα backpack, ocean backpack. 5 λίτρων, το οποίο από εδώ κλείνει.
κλείνει, βλέπετε. Σας δείχνει και πώς το κλείνετε. Αυτά. Έχω και άλλα, έχω κάτι μηχανισμούς και κάποια άλλα, τα οποία έχω και άλλα πράγματα. Έχω και άλλα πράγματα να σας δείξω, τα οποία, εάν πάει καλά αυτό το βίντεο, έχω ένα καλό μηχανισμό, 7.000 στροφές. Οκ. Κινήσω κιόλας γιατί μου αρέσει να το κάνω αυτό. Το οποίο από εδώ ανοίγει. Τάκ. 7.000 στροφές. Από εδώ πατά το κουμπάκι. Το μαζεύει. Και έχουμε και ακόμα ένα σοβαρό μηχανισμό. Σημάνω. Αυτός λογικά θα πουληθεί. Εγώ το πήρα για άλλα, ναι. Οκ. Είναι Shimano. Τον πήρα 80 ευρώ. Είναι ακριβώς. Αυτόν τον πήρα 14 ευρώ. Αυτά τα δύο θα τα κάνουμε σε ένα άλλο giveaway. Ή θα τα πουλήσουμε ή θα τα κάνουμε giveaway. Πείτε μου, περιμένω τη γνώμη σας, όλα αυτά που σας έδειξα. Να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια και βλέπουμε. Θα σας απαντάω στα σχόλια εννοείται. Άμα θέλετε κάτι συγκεκριμένο και μπορούμε και έχουμε την ευκαιρία να σας το στείλω. Μόνο αυτά. Αυτά λοιπόν. Ένα τεράστιο ας πούμε giveaway. Θέλω τη γνώμη σας να τα πουλήσω ή να τα χαρίσω. Ευχαριστώ πολύ.